Λοιπόν, εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι για την επόμενη ενότητα της εκπομπής. Νιώθω πραγματικά ιδιαίτερη χαρά και ικανοποίηση γιατί μαζί μας εδώ στο στούντιο είναι ένας νέος άνθρωπος ο οποίος έχει δώσει δείγματα γραφής στην διάρκεια της φοιτητικής του και όχι μόνο έτσι καριέρας και ο οποίος τώρα πέρα από τα επαγγελματικά που δηλώνει με έναν πολύ γόνιμο τρόπο παρόν αποφάσισε να δηλώσει παρόν και στον πολιτικό στίβο. Είναι ο κύριος Γιώργος Μανώλης. Καλώς ορίσατε. Καλησπέρα σας κύριε Πίσα. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Νιώθω ιδιαίτερη χαρά και το λέω αυτό γιατί όταν βλέπει κανείς καινούργια πρόσωπα, αυτά τα πρόσωπα, τα οποία σε χαλεπούς καιρούς δεν διστάζουν να πουν το παρόν, είναι κατ' εμέ ένα πολύ αισιόδοξο και παρήγορο μήνυμα. Και θα το συζητήσουμε βέβαια και το σκεπτικό αυτό που μόλις τώρα αναλύω. Θα ήθελα λοιπόν όμως, αφού ευχηθώ πραγματικά καλή επιτυχία, και θα ήθελα πραγματικά από εδώ και πέρα να σας βλέπουμε στην πρώτη γραμμή, γιατί ο τόπος έχει ανάγκη από νέα και άφθαρτα άτομα, να μας πείτε καταρχάς δύο λόγια για εσάς. Δηλαδή, ποιος είναι ο κύριος Γιώργος Μανώλης. Εγώ είπα προηγουμένως και ήσουν να σας αδίκησε μέχρι ένα σημείο, είναι ο γιος του κύριου Κώστα Μανώλη. Αλλά νομίζω ότι είστε μια αυτόφωτη προσωπικότητα που έχετε ήδη διαγράψει έναν πολύ έτσι σημαντικό κύκλο, παρά τα νιάτα σας. Καταρχάς, κάθε άλλο παρά αισθάνθηκα ότι με μειώνετε λέγοντας ότι είμαι ο γιος του κύριου Μανώλη. Κάθε άλλο είμαι περήφανος για πολλούς λόγους. Από εκεί και πέρα. Ποιος είναι ο Γιώργος Μανώλης? Είναι ένας νέος άνθρωπος, ένας άνθρωπος που ανήκει στη γενιά που έτσι θα μείνει στην ιστορία, στη γενιά του 2009, στη γενιά που έχει να αντιμετωπίσει όλα τα δεινά που φέρνει η οικονομική κρίση στη χώρα μας. Και μόνο η γενιά αυτή δεν φταίει για τα δεινά. Και η οποία έχει δεινά, την λιγότερη ευθύνη. Αλλά πληρώνει το λογαριασμό τώρα. Πληρώνει το λογαριασμό δυστυχώς των παλαιότερων γενιών. Και ακριβώς επειδή είμαι από αυτούς που έχουν το μέλλον μπροστά τους, που προσπαθούν να το σχεδιάσουν. Θέλουμε να φτιάξουμε τη ζωή μας, να δημιουργήσουμε οικογένειες. Να φτιάξουμε ένα όμορφο μέλλον για εμάς, για τα παιδιά μας κλπ. Θεωρώ ότι ήταν αυτονόητο ένας εκπρόσωπος αυτής της γενιάς να μπει στην πρώτη γραμμή. Εάν δεν μπουν αυτοί που καίγονται, να το πω έτσι τελείως απλά, πιο πολύ από όλους για το τι θα γίνει σε 5, σε 10 χρόνια από τώρα, ποιος θα μπει? Εδώ βέβαια ισχύει το μήλο κάτω από τη μιλιά θα πέσει, γιατί και ο πατέρας σας ασχολήθηκε με τα κοινά. Η αλήθεια είναι ότι διατέλεσε και αντιδήμαρχος, δημοτικός σύμβουλος, ενώ βέβαια και άφησε τη σφραγίδα του και στην Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών. Ο πατέρας μου ήταν άνθρωπος της σκληρής δουλειάς. Θεωρώ ότι άφησε ένα καλό έργο κατά την επαγγελματική του σταδιοδρομία. Δεν είμαστε πολιτική οικογένεια, αυτό το ξέρουν όλοι. Κάποια στιγμή του έγινε η πρόταση από τον κύριο Χρήστο Λάπα και συμμετείχε στα ψηφοδέλτια του. Του συνέδεε μια και του συνδέει μια ισχυρή φιλία και αλληλοεκτίμηση. Και θεωρώ ότι πολύ καλώς έπραξε. Αντίστοιχα, εγώ τώρα περίμενα, έχω αποχωρήσει από το. Ναι, πάμε ναι. Τώρα βεβαίως. Θέλω να μου πείτε λίγο για τις σπουδές σας, ναι, για το αντικείμενο. Μου είπατε λοιπόν, ότι είχατε δώσει και αρκετούς αγώνες φοιτητικούς, περάσατε και έτσι από μετερίζια. Το καταδύναμη. Λοιπόν, εγώ σπούδασα στην Καλαμάτα. Εκεί τελείωσα το τμήμα χρηματοοικονομικής και ελεγκτικής. Εκεί διατέλεσα πρόεδρος του Σπουδαστικού Συλλόγου για 2 χρόνια. Συμμετείχα στα όργανα συνδιοίκησης. Είχα την τιμή να είμαι γραμματέας της Πανελλήνιας Αγωνιστικής Σπουδαστικής Παράταξης, της ΠΑΣΠ, σπουδάζους παράταξες του ΠΑΣΟΚ, τότε και τώρα. Μέσα από αυτές τις δράσεις προσπαθήσαμε να πετύχουμε διάφορα πράγματα. Αγωνιστήκαμε για πολλά. Έπεσα μάλιστα, εκείνα τα χρόνια ήταν και μεγάλες αλλαγές στα δρόμενα της παιδείας, άρθρο 16. Αν μου επιτρέπετε, αν μου ακούνε από το κοντρόλ, υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα εδώ στο στούντιο. Ας έρθουν, σας παρακαλώ, ενώ θα είμαστε στον αέρα, να λύσουμε αυτό το θέμα, γιατί φαντάζομαι μπορεί να βγαίνει και στον αέρα. Και εμείς συνεχίζουμε εδώ την κουβέντα μας. Μέσα από αυτές τις δράσεις, λοιπόν, δώσαμε αρκετούς αγώνες. Συνδικαλιστικά, τόσο στα όργανα συνδιοίκησης, μέσα στον χώρο του Ιδρύματος. Σε πορείες συμμετείχαμε, πάνω στις αλλαγές της παιδείας, όπως ανέφερα και πριν. Και παράλληλα ασχολήθηκαμε και με διάφορες δράσεις, όπως εθελοντικές αιμοδοσίες, ημερίδες για τα δικαιώματα των γυναικών.
για την κατάσταση στις τρίτες χώρες. Συνεργαστήκαμε με τη UNICEF σαν σύλλογος πιο πολύ, γιατί αυτά τα πράγματα πρέπει να είναι διασυλλογικά και σε καμία περίπτωση να μην ταυτίζονται με οποιαδήποτε παράταξη. Θεωρώ ότι είχα το αίρισμα, το μικρόβιο, να το πω έτσι, από εκείνα τα χρόνια. Είχε την πουλιαστεί από τα φοιτητικά χρόνια. Ναι, και η αλήθεια είναι, κύριε Πίσα, ότι τα τελευταία χρόνια που απήχα, κρατούσαμε μεγάλες αποστάσεις από το χώρο του Πασόκ, τα τελευταία 4 χρόνια ειδικά, μου έλειπε η ενασχόληση με τα κοινά του τόπου. Αν και δεν ήταν καθόλου δύσκολη απόφαση, για να επιστρέψω στην ερώτησή σας, δεν ήταν καθόλου εύκολη απόφαση, με συγχωρείτε. Πολλοί λειτουργήσαν αποτρεπτικά. Το περιβάλλον, φίλοι, εν μέρει η οικογένεια, ότι πού πας αυτή την περίοδο, ας πούμε. Είναι δύσκολη για οποιονδήποτε εμπλέκεται με τα κοινά, πόσο μάλλον για κάποιον που επιλέγει να υπερασπιστεί ένα χώρο και έναν άνθρωπο, αν και δεν θεωρώ ότι είναι προσωποκεντρικό αυτό που πάει να γίνει τώρα, ο οποίος έχει ακούσει ουκολίγα. Κατ' εμέ δικαιολογημένα μόνο εν μέρη, αδικαιολόγητα σε μεγάλο βαθμό. Δικαιολογημένα σε πολύ μεγάλο βαθμό, θα μπορούσα να πω. Τώρα, για να το καταλάβω, ήρθε η πρόταση, δεν το είχατε σκεφτεί, δηλαδή όχι. Δεν παίρνωσε από το μυαλό σας, γιατί είπατε προηγουμένως ότι θεωρείτε ότι οι νέοι άνθρωποι πρέπει να πάρετε την τύχη στα χέρια σας. Σίγουρα. Άρα, να υποθέσω ούτε στο βάθος του μυαλού σας περιμένατε ότι κάποια στιγμή θα δηλώσετε παρόν. Εντάξει. Αυτό δεν είχε φύγει ποτέ από την άκρη του μυαλού μου, έτσι. Πάντα υπήρχε μέσα, πάντα το σκεφτόμουν, κυρίως ενδόμηχα, ας πούμε. Κάποια στιγμή προέκυψε. Κατάλαβα ότι από το νέο κίνημα που δημιουργείται υπάρχει πολύ έντονη διάθεση να ανοίξει ο δρόμος για νέους ανθρώπους. Ήταν κάτι σημαντικό αυτό για μένα, γιατί σαφώς γίνανε λάθη, τα οποία μπορούμε και να τα συζητήσουμε. Όμως, όταν κάποιος σου δείχνει στην πράξη ότι εγώ θέλω να αφήσω, θέλω να ανοίξω τον δρόμο στη νέα γενιά, και όταν σου λέει ότι μέχρι τώρα γκρινιάζεται ότι δεν σας δίνουμε χώρο, τώρα που σας δίνουμε κάνετε πίσω, νομίζω ότι δεν υπήρχε το περιθώριο για μένα να κάνω πίσω. Βάζω μπροστά τον εαυτό μου, θέλω να αγωνιστώ για το καλύτερο της χώρας πρώτα απ' όλα, για να αγωνιστώ για την ανασύνταξη του χώρου στον οποίο εγώ τουλάχιστον είμαι πιο κοντά ιδεολογικά. Δεν μπορώ να πω ότι ταυτίζομαι όμως. Αυτός είναι ο χώρος που με εκφράζει πιο έντονα. Εκεί αισθάνομαι ότι ανήκω, στον χώρο της σοσιαλδημοκρατίας. Και πιστεύω ότι με αυτή τη νέα κίνηση μπορεί ο χώρος να απαλλαγεί από κακές νοοτροπίες και βαρύτητα του παρελθόντος. Γιατί με το πολιτικό χώρο που αποσχίστηκε από το ΠΑΣΟΚ και με τον Γιώργο Παπανδρέου, και γιατί όχι με το ΠΑΣΟΚ, το κόμμα στο οποίο, όπως είπατε και εσείς, ανδρωθήκατε πολιτικά. Καταρχάς, όπως σας είπα και πριν, οι δεσμοί μου με το ΠΑΣΟΚ κόπηκαν εδώ και αρκετά χρόνια. Οι λόγοι ήταν πολλοί. Η απογοήτευση και σε μένα, όπως και σε όλους τους Έλληνες πολίτες, ήταν πολύ έντονη. Το τελειωτικό χτύπημα, ας πούμε, να το πω έτσι εισαγωγικά, ήταν τα γεγονότα του 2011, τα οποία για μένα θα γραφούν στην ιστορία με πολύ διαφορετικό τρόπο από αυτόν που ακούγονται σήμερα. Όταν εκεί κατάλαβα ότι πέρα από το μνημόνιο, που για μένα είναι ψευδέστο δίλημα μνημόνιο-αντιμνημόνιο, η ιστορία δείχνει ότι δυστυχώς ήταν μονόδρομος εκείνη τη στιγμή. Πέρα από το μνημόνιο που είχαμε να διαχειριστούμε σαν χώρα, συνειδητοποίησα ότι δεν υπήρχε στοιχειώδης εθνική κυριαρχία εκείνη τη στιγμή. Ο εκλεγμένος πρωθυπουργός της χώρας, με ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, ανετράπει στην ουσία μέσα σε ένα βράδυ. Έχουν γίνει δηλώσεις από Ευρωπαίους αξιωματούχους. Ζούμε στην εποχή της πληροφορίας, τίποτα δεν μένει κρυφό. Και εκείνη τη στιγμή κατάλαβα ότι τα πράγματα δεν πάνε καθόλου καλά σε επίπεδο δημοκρατίας πια. Και αυτό είναι που με απασχολεί πιο πολύ. Η οικονομία είναι κάτι το οποίο το βιώνουμε τώρα. Κάναμε λάθη που τα πληρώνουμε. Πληρώνουμε και άλλα πράγματα για τα οποία δεν φταίμε. Όμως η δημοκρατία είναι η αρχή για την ανάπτυξη κάθε κοινωνίας και του κλάδου της οικονομίας της. Αν μια χώρα δεν διέπεται από πραγματική δημοκρατία, δεν μπορεί να προχωρήσει. Αυτή είναι η γνώμη μου. Θα έχω μια δεύτερη ευκαιρία μαζί σας να κουβεντιάσουμε και την ερχόμενη εβδομάδα, όπου θα σας βάλω και μερικά πολιτικά θέματα από αυτά που τώρα συζητάτε. Αλλά επιτρέψτε μου λίγο να πω, έτσι, να εκφράσω μια απορία. Καταρχάς δεν ξέρω αν είναι δόκιμος όρος ανατράπηκε ή και ο ίδιος εκείνη την ώρα διάλεξε την πόρτα της εξόδου με αυτό που λέμε θελουσία έξοδος. Αλλά εάν αισθάνθηκε αδικημένος ή ότι τον πολέμησε ένα συγκεκριμένο σύστημα ή κατεστημένο, κανονικά, έτσι σαν το βάζω στην κουβέντα, θα μπορούσε να δηλώνει παρόν και να αγωνιστεί
είτε μέσα από το κόμμα που τον ανέδειξε πρωθυπουργό, το ΠΑΣΟΚ, είτε με την πολιτική προσωπικότητα που διαθέτει ένας πρωθυπουργός, να κάνει δημόσιες παρεμβάσεις προς τη σωστή κατεύθυνση, την οποία ο ίδιος θεωρούσε την οποία θεωρούσε ο ίδιος σωστή. Από το 2011 και μετά. Mm-hmm. Τρία χρόνια ουσιαστικά ήταν ο ΣΥΠΑΡΟΝ. Τρία χρόνια ουσιαστικά είχε πάρει τον ταξιδιωτικό του σάκο και ταξίδευε ανά τις Ευρώπες και τις Αμερικές. Όταν ένας εκλεγμένος πρωθυπουργός προτείνει δημοψήφισμα, το οποίο ασχέτως αν ήταν στην κατάλληλη χρονική περίοδο ή όχι, όπως και να έχει, σε μια περίοδο που θυμάστε τι γινόταν στις παρελάσεις τότε. Αυτά είναι πράγματα που δεν ξεχνάμε. Υπήρχε κλίμα εκρηκτικό στη χώρα, σχεδόν εμφυλιοπολεμικό. Και προτείνει για να δοθεί διέξοδος σε όλη αυτή την οργή, τη διεξαγωγή δημοψηφίσματος. Και όταν λοιπόν ένας ηγέτης προχωράει στην απόλυτη δημοκρατική πράξη, κατά μένα απευθείας το λέω, μια αμεσοδημοκρατική διαδικασία, και τότε έρχονται, παρεμβαίνουν και το ανατρέπουν, δεν γνωρίζω, δεν μπορώ να είμαι μέσα στο μυαλό του, έτσι, καταθέτω την προσωπική μου άποψη, σωστά. Αλλά φαντάζομαι ότι και εγώ στη θέση του, σε πρώτη φάση θα ενσαρρώνω μια πολύ μεγάλη απογοήτευση και αδυναμία, ίσως. Τρία χρόνια πολιτικής αφωνίας. Θα σας πω. Και από τον ίδιο και από πολλά στελέχη του ΠΑΣΟΚ, τα οποία μέχρι την τελευταία στιγμή, μέχρι πριν από λίγο καιρό, πριν ιδρύσει το κόμμα του Γιώργου Παπανδρέου, δήλωναν παρόν. Θα σας πω ότι τώρα που ίδρυσε το νέο κίνημα ο Γιώργος Παπανδρέου, δεν είναι πολλά τα στελέχη, τα κεντρικά στελέχη που τον ακολούθησαν. Που αυτό μπορεί να είναι και μια απάντηση στην ερώτησή σας. Δηλαδή, θεωρώ ότι αν ο Γιώργος Παπανδρέου, ας πούμε, ναι, ίσως κακώς δεν έκανε παρεμβάσεις, αλλά δεν ξέρω και για το πόσο θα είχαν ουσία εκείνη τη στιγμή όταν μια χώρα μιλούσε για προδοσία, για κρεμάλες, για 1000 τέτοια πράγματα. Τα οποία δυστυχώς εξακολουθούν να ακούγονται και σήμερα για άλλους πολιτικούς. Και αν θέλετε τη γνώμη μου, κάθε άλλο παρά βοηθούν στην εξέβρεση λύσεων για τη χώρα. Εγώ πάντως προσωπικά το λέω και δεν θα το σχολιάσετε, το θέτω το καθένα στην κουβέντα. Ακόμα δεν έχω καταλάβει γιατί μπήκαμε τότε στο μνημόνιο και ακόμα δεν έχω καταλάβει, παρά μόνο σημειολογικά δίνω εξήγηση. Το λέω κάθε μέρα σχεδόν σε εκπομπές μου, για εκείνη την εκπληκτικού κάλους μοβ έως μελιτζανή γραβάτα που μας φόρεσε ο Πρωθυπουργός από το Καστελόριζο. Είναι πεθαμενατζίδικη και δεν ξέρω τι ακριβώς συμβόλησε. Τέλος πάντων, δεν θέλω να το σχολιάσετε, απλά το βάζω στην κουβέντα. Το έβαλα. Να μου επιτρέψετε όμως, σημείωσα εδώ, δύο φορές αναφερθήκατε σε λάθη. Και μάλιστα είπατε, αν θέλετε να τα σχολιάσουμε. Θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να ακούσω από ένα νέο άνθρωπο που κατέρχεται τώρα και στον πολιτικό στίβο. Ποια θεωρεί ότι ήταν τα λάθη εκείνης της περίοδου? Καταρχάς θα σας πω ότι είπε ο ίδιος ο πρόεδρος του κινήματος πρόσφατα στις ομιλίες του και στη Λάρισα και αλλού. Αφιέρωσε πολύ χρόνο για να μιλήσει για τα δικά του λάθη. Καταρχάς, σας λέω δικά του λόγια, είπε ότι ανέχθηκε συμπεριφορές στο βωμό της σταθερότητας που δεν έπρεπε να ανεχθεί. Δεν μπορώ να γνωρίζω ακριβώς τι εννοούσε, αλλά αυτό που εμένα μου πέρασε είναι ότι είναι απαλλαγμένος από κάποια βαρύδια και ότι είναι έτοιμος να κάνει μια καινούργια αρχή και ίσως να καταγγείλει κάποια πράγματα που ίσως τότε κακώς δεν έκανε. Δεν μπορώ να το ξέρω. Αυτά θα τα γράψει η ιστορία, θεωρώ. Τίποτα δεν μένει κρυφό. Όσον αφορά λάθη, ποια θεωρώ εγώ? Ίσως να ήταν λάθος ότι ενώ ανέλαβε μια οικονομία κατεστραμμένη. Γιατί έτσι ήταν η οικονομία όταν την ανέλαβε ο κ. Παπανδρέου. Αυτό δεν μπορεί να το αμφισβητήσει, πιστεύω, κανείς. Νομίζω είναι κοινή παραδοχή, άσχετα αν δεν αναφέρεται. Ίσως να έπρεπε να επιμείνει πιο πολύ στην ευρεία συνένεση όσον αφορά κάποια μέτρα που έπρεπε να πάρθουν. Απ' την άλλη, όμως, δεν υπήρχε καθόλου χρόνος από την Ευρώπη. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι 18 του μήνα συνεδρίαζε για το αν θα πάρουμε το δάνειο των 110 δισεκατομμυρίων, αν δεν κάνω λάθος. Και 19 του μήνα έρθουν οι πρώτες συντάξεις. Που αν δεν πληρώνονταν, καταλαβαίνετε ότι αυτό θα σήμαινε ότι κηρύξαμε πτώχευση. Με όποιες συνέπειες. Να πω και κάτι ακόμα πάνω σε αυτό. Λέγανε πολλοί τότε ότι τους κρατούσαμε στο χέρι τους Ευρωπαίους. Ότι θα παθαίνανε πολύ μεγάλη ζημιά. Συμφωνώ. Θα παθαίνανε μεγάλη ζημιά και πιστεύω ότι και σήμερα θα πάθουν μεγάλη ζημιά οι Ευρωπαίοι αν η Ελλάδα αποχωρήσει από το ευρώ. Για μένα δεν υπάρχει καν αυτό το ενδεχόμενο. Είναι η προσωπική μου άποψη. Όμως, η ζημιά των Ευρωπαίων μπροστά στην καταστροφή που θα παθαίναμε εμείς τότε, μια χώρα τελείως απροετοίμαστη, χωρίς παραγωγή, και το ξέρουμε αυτό, και οι ευθύνες πάνε πολύ πίσω για το γιατί η Ελλάδα δεν έχει παραγωγή και βαρύνουν όλους τους κυβερνώντες, και όχι μόνο τις μελεταπολίτευσεις,
οι συνέπειες στη χώρα θα ήταν επί 100 χειρότερες από ό,τι στην Ευρώπη. Η Ευρώπη το δρόμο της θα τον έβρισκε, θεωρώ. Η Γερμανία θα τον έβρισκε το δρόμο της. Είναι ένα ισχυρό κράτος, μια ισχυρή οικονομία. Θα έβρισκε το δρόμο της μέσα σε 1-2 χρόνια. Θα διόρθωνε τη ζημιά, να το πω έτσι απλά. Δεν ξέρω ποια θα ήταν το μέλλον το δικό μας όμως. Επιφυλάσσουμε πάνω σε αυτό το κομμάτι. Επιφυλάσσουμε. Αυτά λοιπόν θεωρείτε ότι ήταν λάθη τα οποία χαρακτήρισαν την πολιτική παρουσία του Παπανδρέου μέχρι το 2011. Σας είπα ότι η ιστορία θα γράψει τελικά αν ήταν λάθος ή σωστή η χειρισμή του τότε. Η ιστορία θα το γράψει αυτό. Δυστυχώς είμαστε ακόμα μέσα στην ιστορία, μέσα στα γεγονότα και είναι λίγο δύσκολο ακόμα να κρίνουμε τι ήταν λάθος και τι ήταν σωστό. Πάντως, αυτό το μόνο... ναι, παρακαλώ, όχι, ολοκληρώστε. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι κακώς έπεσε όλο το ανάθεμα σε έναν συγκεκριμένο πολιτικό ηγέτη, γιατί με την τακτική αυτή οι ευθύνες δεν μοιράζονται κατά αναλογία και με ψέματα δεν μπορούμε να χτίσουμε τίποτα καινούριο. Επιτρέψτε μου να σας πω, παρακαλώ, πως σε αυτήν εδώ τη χώρα έχουμε, επειδή είμαστε πολύ εύκολοι στα λόγια, υπάρχει λοιπόν η γνωστή κλισέ φράση «αναλαμβάνω την πολιτική ευθύνη» ή «πληρώνω και τα λάθη». Το έχουμε ακούσει πολλές φορές. Ναι, το θέμα είναι όμως ότι όλα αυτά γίνονται στο κασίδι το κεφάλι. Είπατε προηγουμένως πως η δικιά σας γενιά, που δεν μπορεί κάτι να τις αποδώσει ευθύνες, θα πληρώσει διαμαρτυρημένα γραμμάτια και λογαριασμούς κάποιων άλλων εποχών και γενιών και πολιτικών. Και επειδή δεν θέλω να προσωποποιήσω μόνο στον Γιώργο Παπανδρέου, να πω ότι διαχρονικά η κάθε κυβέρνηση που έβγαινε έκανε τα δικά της. Ισχύει, δεν υπήρχε κανείς όμως σε πολλά πράγματα στρατηγική. Κανείς πολιτικός, κύριε Μανώλη, δεν πλήρωσε ποτέ για τα λάθη του. Όχι να πληρώσει αναλαμβάνοντας την πολιτική ευθύνη. Να δεν μου λέει εμένα και αν θέλετε και κάτι. Κατάλαβα. Αν ο Γιώργος Παπανδρέου έκανε πολλά ή λίγα λάθη ή αν θα τα αποδεχτεί ή όχι. Εγώ ξέρω το 2011 και μετά. Έκανε ένα πρώτο στάξιο τουρισμό σε όλο τον κόσμο. Έκανε ομιλίες, δεν ξέρω τι άλλο έκανε και δεν με απασχολεί προσωπικά. Εγώ ξέρω όμως ότι η δική μου οικογένεια, η δική σας οικογένεια και οι οικογένειες της μεσαίας τάξης στην Ελλάδα υπέφεραν όλα αυτά τα χρόνια. Αν φταίει ο Παπανδρέου, ο Καραμαλής, ο Σιμίτης, ο Παπαδήμος, ο Σαμαράς και δεν ξέρω εγώ τι, όλοι αυτοί ποτέ δεν πληρώσαν και ποτέ θα πληρώσουν. Και απευθυνόμενος λοιπόν σε ένα νέο άνθρωπο, θα θέλω πραγματικά να είστε, γιατί βλέπω ότι έχετε πολύ καλή σκέψη, να είστε έτσι αυστηρός πρώτα με τον εαυτό σας και πολύ περισσότερο με τους πολιτικούς ηγέτες. Γιατί εμείς τους φτιάξαμε ηγέτες. Πράγματι. Το θέμα είναι όμως ότι μόνο εμείς τώρα πληρώνουμε τον λογαριασμό και αυτοί απλά να σας πω κάτι. Παρατηρούν. Αλίμονο, αν ερχόμουν στα 32 μου να ζητήσω την ετοιμιγωρία των συμπολιτών μου, τη λαϊκή ετοιμιγωρία, και πρώτον απολογούμουν για πράγματα που προσωπικά δεν ευθύνομαι και δεύτερον προσπαθούσα να δικαιολογήσω πράγματα που προφανέστατα δεν γίνανε σωστά. Προφανέστατα το σύνολο του πολιτικού κόσμου ευθύνεται για την κατάσταση. Αυτό σας το λέω γιατί θέλουμε από εσάς, τους νέους ανθρώπους που ασχολείστε, εκεί θα να δείτε τα πράγματα εκεί κάτω από ένα διαφορετικό πρίσμα, μια άλλη θεώρηση. Ακριβώς. Εκεί θέλω να καταλήξω ότι κάναμε μια συζήτηση για το παρελθόν. Η συζήτηση για το παρελθόν πρέπει να γίνεται γιατί, όπως είπα και πριν, αν δεν γνωρίζουμε τι συνέβη ή αν δεν ψάξουμε να μάθουμε τι συνέβη, δεν θα μπορέσουμε να χτύπησουμε κάτι πραγματικά ισχυρό για το μέλλον. Είναι πολύ σωστό αυτό που λέτε. Από εκεί και πέρα, προσωπικά, ο λόγος που παρακινήθηκα να μπω σε αυτή τη διαδικασία, που είναι πολύ δύσκολη, που κανένα προφανές κέρδος δεν έχω, ας μην γελιόμαστε, δεν είμαι αυτή τη στιγμή έτσι κι αλλιώς σε κάποιο κόμμα εξουσίας. Είναι η πρώτη μου προσπάθεια. Αλλήμον, θα μπορούσε κάποιος να σχρεώσει στεροβουλία σε αυτή την κίνηση. Προφανώς όχι, εντάξει. Όμως, ο λόγος που παρακινήθηκα να συμμετέχω είναι αυτός, ότι θέλω την ανασύνταξη όλου του πολιτικού συστήματος. Θέλω να μπουν και άλλοι άνθρωποι στη διαδικασία αυτή. Θέλω με την παρουσία μου να παρακινήσω συνομήλικους μου, φίλους μου, γνωστούς μου. Τα λέμε κάθε μέρα σε καφετέρειες. Από την καφετέρια δεν δίνεται λύση όμως. Έχετε δίκιο. Ας φτάσουμε να τα λέμε μέσα στη Βουλή εμείς που τα λέμε έξω στην καφετέρια. Ο κύριος Θωμάς Καραμάνος, ο οποίος είναι πρώην μέλος της Περιφερειακής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ, μιλάει για εσάς λέγοντας πως πρόκειται για ένα διαμάντι ο Γιώργος Μανώλης και πρέπει λέει, να τον στηρίξουμε όλοι. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Σήμερα το πρωί μιλάμε στο τηλέφωνο. Είναι η ψυχή του
εκλογικού κέντρου. Μας βοηθάει πάρα πολύ με τις οργανωτικές του δυνατότητες και θέλω να τον ευχαριστήσω για τα καλά του λόγια. Λίγο πριν κλείσουμε, να ρωτήσω τώρα. Αν και το είπατε εσύ, έστω και ξόφαλτσα, η οικογένεια τι είπε για την απόφαση σας να κατεβείτε? Η οικογένεια, όπως συμβαίνει με όλες τις ελληνικές οικογένειες σήμερα, διχάστηκε. Η πλειοψηφία με επέτρεψε από το να ασχοληθώ. Από τα 5 μέλη, περιλαμβανομένου και του εαυτού μου, μόνο ένα με πίεσε προς την κατεύθυνση του προχώρα, αφού το θέλεις. Να ρωτήσουμε ποιο είναι. Είναι η αδερφή μου, η μία από τις δύο αδερφές μου. Μάλιστα. Η ζωή που είμαστε και συνεργάτες. Είμαστε και συνεργάτες, δουλεύουμε και μαζί. Και πίστεψε πολύ στο ότι αφού το θέλεις μέσα σου, γιατί να μην το κάνεις, τι έχεις να χάσεις. Βάλε τον εαυτό σου μπροστά. Και το έκανα. Το φυσικά, περιβάλλον. Το φιλικό περιβάλλον, κοιτάξτε, θα σας το πω πολύ απλά. Για τον πολύ κόσμο η κίνηση αυτή είναι κόντρα στη λογική. Πού πας να μπλεχθείς τώρα, τα πράγματα είναι επικίνδυνα. Όχι, δεν έχω να φοβηθώ τίποτα όμως. Με συγχωρείτε πολύ. Δεν έχω να απολογηθώ για τίποτα εγώ προσωπικά. Φυσικά. Αλίμονο. Αυτό είπα και στους φίλους μου, αυτό λέω και σε εσάς, αυτό λέω και στον καθένα. Εγώ ήρθα εδώ, είμαι καθαρός, είμαι αυτός που είμαι. Οι δυσκολίες οι δικές μου είναι οι δυσκολίες όλων των υπολείπων που φωνάζουν, διαμαρτύρονται και πολύ καλά κάνουν. Δουλεύω 10 ώρες τη μέρα. Προφανώς δεν έχω τη δυνατότητα, όπως και όλοι οι υπόλοιποι σχεδόν της γενιάς μου, να δημιουργήσω αυτά που θα ήθελα να δημιουργήσω στην παρούσα φάση. Και βάζω πλάτη κατά μία έννοια, όπως θα έπρεπε και θα ήθελα πολύ να κάνουν και άλλοι στην ομιλική μου, μήπως χτίσουμε κάτι καλύτερο για το μέλλον. Ο καθένας από το δικό του μετερίζει. Οι πρώτες εμπειρίες ως υποψήφιος βουλευτής πια? Να σας πω την αλήθεια, επειδή ήταν πολύ απότομο, αν και σας είπα, πάντα είχα στο μυαλό μου την ενασχόληση με τα κοινά, όχι όμως αυτό το επίπεδο. Αυτό ήταν κάτι τελείως καινούργιο για μένα. Οι πρώτες εμπειρίες είναι. Δεν ξέρω πώς να τις χαρακτηρίσω. Δεν θα έλεγα αρνητικές. Θετικές μπορώ να πω. Το κλίμα είναι περίεργο. Χθες πήγαμε μια περιοδία πάνω. Αυτό ήθελα να πω. Χθες πήρα το βάθισμα του πυρός σε περιοδίες. Έτσι. Για πέστε μας λοιπόν. Θα σας μιλήσω αντικειμενικά. Επειδή, όπως είπα, το κλίμα είναι περίεργο και δεν υπάρχει πολιτικός ηγέτης αυτή τη στιγμή που να μην τα ακούει. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην αντιμετωπίζει με δυσπιστία κάποιον που πάει να ζητήσει την ψήφο. Είδα πολύ καλύτερα πράγματα από αυτά που περίμενα. Τα περίμενα πολύ χειρότερα. Θα σας μιλήσω πολύ αντικειμενικά. Και ήταν πολύ έτσι, συγκινητικό εντός ή εκτός εισαγωγικών. Έβλεπες ανθρώπους οι οποίοι κυρίως μεγαλύτερης ηλικίας, άνθρωποι που ζήσανε πόλεμο, που τώρα ζουν ένα διαφορετικού είδους πόλεμο, παρόλο που δεν ήταν ενάντια σε αυτό που πήγαμε να τους πούμε. Και το ξεκαθαρίζαμε από την αρχή. Ήταν τόσο ευγενικοί, δεν χάσανε δηλαδή την ευγένειά τους, την καλοσύνη τους. Και λέω, κοίταξε να δεις. Λέμε πολλά για τους νεοέλληνες, αλλά έχουμε κάτι. Έχουμε κάτι ιδιαίτερο σαν λαός. Υποθέσω ότι και σήμερα λοιπόν θα είστε εδώ στο παρόν στις περιοδίες. Πού θα πάτε σήμερα? Θα πάμε στο Ξυλοπάρικο, στο Γοργογύρι, στο Γενέση, δεν θυμάμαι τώρα, ξεχνάω. Πρέπει να σου πω κάτι. Εγώ περιμένω κάποια στιγμή, δεν θα ασχοληθώ ποτέ με την πολιτική. Έλεγα ότι αν ασχοληθώ, θα μάθω επιτέλους και την ανθρωπογεωγραφία. Δηλαδή, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά χωριά, τα οποία αναγκαστικά τα μαθαίνεις. Αναγκαστικά τα μαθαίνεις. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Θα χαρώ πολύ. Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω για την παρουσία σήμερα. Και εγώ να σε ευχηθώ καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ. Να έχετε μόνο καλές εμπειρίες. Να είστε ο εαυτό σα. Γιατί. Ξέρετε, υπάρχουν και πάρα πολλοί νέοι σε ηλικία που δυστυχώς αποδεικνύονται πιο αρρηβίστες, θα έλεγα, από τους μεγαλύτερους που τους έχουμε αυτή τη στιγμή στο κάδρο. Να σας πω τη γνώμη μου πάνω σε αυτό. Το έλεγα και το λέω συνέχεια και εξακολουθώ να το πιστεύω. Ναι, μεν, συμφωνώ με την άποψη, οι νέοι άνθρωποι να στηριχτούν, αλλά δεν σημαίνει ότι κάποιος που δεν είναι νέος θα πρέπει να μπει στο περιθώριο. Βέβαια. Ούτε όποιος είναι νέος έχει πάντα. Ακριβώς. Το θέμα είναι ο τρόπος σκέψης αν είναι νεανικός. Και σε καμία περίπτωση δεν είμαστε της λογικής σκοτώνουμε τα γέρικα άλογα, ας πούμε. Αλίμονο. Δηλαδή χρειάζεται η εμπειρία των παλιών. Να έχετε καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ καλό πάρα κουράγιο, πολύ. Βέβαια, γιατί χρειάζεται. Θα το χρειαστώ. Έχετε και ένα πολύ ισχυρό ατού. Προέρχεστε από ένα πολύ έτσι σωστό και γόνιμο οικογενειακό περιβάλλον. Σας ευχαριστώ. Νομίζω πολύ. Ότι παίζει το ρόλο του. Αυτό φαίνεται και στην παρουσία σας σήμερα. Χάρηκα πάρα πολύ που είχαμε την ευκαιρία να τα πούμε. Και εγώ χάρηκα πολύ που και είναι αυτή η ευχή που λέω. Μακάρι και από αυτές τις εκλογές, το διαπίστωσα και τις περιφερειακές, είχα την ευκαιρία να μιλήσω εδώ και να γνωρίσω νέους ανθρώπους
που έχουν φιλοδοξίες, αγνές φιλοδοξίες, έχουν διάθεση για προσφορά. Βλέπω ότι η παράδοση συνεχίζεται και στις εκλογές με τη δική σας εδώ παρουσία. Μακάρι να δω κι άλλους έτσι νέους ανθρώπους. Νομίζω είναι το πιο αισιόδοξο και παρήγορο μήνυμα για μια γενιά που δεν φταίει, αλλά για μια γενιά που δυστυχώς θα φορτωθεί με δικές μας αμαρτίες. Η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρουμε, κύριε Πίσα, τι έρχεται. Προσπαθώ να είμαι αισιόδοξος. Προσπαθώ, πιστεύω ότι θα το αποφύγουμε το τσουνάμι. Είμαι υπέρ της ενίσχυσης της προοδευτικής σκέψης. Η κοινωνία με τις δυσκολίες που περνάει συντηρητικοποιήθηκε πολύ και βλέπω ότι αυτό δεν οδηγεί πουθενά. Βλέπω κοινωνικές ομάδες να συγκρούνται η μία με την άλλη. Βλέπω ρατσισμό, βλέπω εύκολη να στείνονται λαϊκά δικαστήρια παντού. Πρέπει σιγά σιγά να δούμε πιο μαζικά το θέμα. Έτσι, σωστά. Και ελπίζω να βοηθήσω κι εγώ σε αυτό. Εύχομαι και πάλι καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ πρώτον πολύ. Για εσάς, δεύτερον για την αδερφή σας που σας στήριξε και βέβαια για όλους αυτούς που θα σας εμπιστευτούν και θα σας ψηφίσουν στις εκλογές όπου κατέληξε υποψήφιος, όπως είπαμε, με το κίνημα Δημοκρατών Σοσιαλιστών. Να είστε καλά, θα τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα και εγώ. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό φτάσαμε και σήμερα στο τέλος της εκπομπής. Θα τα πούμε αύριο το μεσημέρι στις 3 και να θυμίσω βέβαια σε εσάς, αύριο στις 10 η ώρα ξεκινάει τις εκπομπές της και η Στέλλα Χασάπη. Αύριο θα φιλοξενήσει σε ένα πολύ ενδιαφέρον πάνελ, εκτιμώ, 6 υποψηφίους από 6 κόμματα που βρίσκονται σήμερα, που βρίσκονται μάλλον μέχρι χθες στη Βουλή. Να είστε καλά, γεια σας.